Βρισκόμαστε στο κλειστό γήπεδο Νάτι για το ποδοσφαιρικό αγώνα μεταξύ Guest College και PH College για το πρωτάθλημα τριτοβάθμιων σχολών. Ο αγώνας βρίσκεται σε εξέλιξη και μόλις σημειώθηκε το τρίτο γκολ, το οποίο κατάφεραν οι φοιτητές του Guest College. Αναμένουμε τις εξελίξεις. Το σκορ είναι 6-3. Οι φοιτητές του ΚΕΣ εμφανίζονται αισιόδοξοι για τον επόμενο αγώνα, όπου μας υπόσχονται θα εμφανιστούν ακόμη πιο δυνατοί. Για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας noisea.com αλλά και την σελίδα μας στο Facebook Noisea. Προσπαθήσαμε να νικήσουμε σημερινό παιχνίδι, αλλά δεν τα καταφέραμε επειδή ήταν η πρώτη του προαθλήματος και ήταν δύσκολο το παιχνίδι. Προσπαθήσαμε, προηγήθηκαν στο ημίχρονο. Ισοφαρίσαμε, χάσαμε στο τέλος. Βρισκόμαστε το επόμενο παιχνίδι να νικήσουμε και να δείξουμε περισσότερο πάθος στο παιχνίδι. Ένα δύσκολο αγώνα σήμερα με το πιο δυνατό κολέγιο που παίξαμε σήμερα. Ήταν 2-0 στην αρχή. Αν δεν σταματούσαμε να πιέζουμε, ήταν καλύτερα. Και πιστεύω ότι παίξαμε πολλά πιο καλύτερα από άλλες φορές και χαιρούμαστε για τούτον. Ελπίζω ότι η επόμενη φορά να πάει ακόμα καλύτερα. Τι έχετε να μας πείτε για το σημερινό αγώνα? Θεωρώ ότι στο σημερινό παιχνίδι είμαστε κατά παρασπάγκας καλύτεροι από τον αντίπαλο μας. Δυστυχώς υπήρχαν κάποιοι λόγοι οι οποίοι μας έριξαν ψυχολογικά και δεν μπορέσαμε να κερδίσουμε. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά που αγωνίστηκαν σήμερα γιατί έδωσαν όλη τους την ψυχή και υποσχόμαστε ότι θα επιστρέψουμε τριμύτεροι και πιο δυνατοί για μεγάλες νίκες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.